Soul Hunter. Καλησπέρα φίλες και φίλοι του καναλιού, Νίκος Console Hunter σήμερα εδώ και αυτό το σημερινό επεισόδιο είναι και το 200ο του καναλιού μετά από περίπου παραπάνω 4,5 χρόνια ζωής. Δεν γινόταν το 200ο επεισόδιο να μην είναι κάτι άλλο πέρα από μια παρουσίαση της αγαπημένης μου Sega, που πολύ καλά γνωρίζετε ότι είμαι το κανάλι που προωθεί τη Sega στην Ελλάδα, θυμίζοντας στους παλιότερους και μαθαίνοντας στους καινούριους τι εστί αυτή η εταιρεία με τα μπλε γράμματα και με τη μεγάλη παράδοση στο gaming. Έτσι λοιπόν σήμερα θα σας παρουσιάσω το Astro City Mini, ένα επαιτειακό mini arcade για τα 60 χρόνια παιδιά της Sega, ένα πάρα πολύ όμορφο μηχάνημα το οποίο είναι και το επόμενο real hardware που έβγαλε η Sega μετά το πρώτο Mega Drive Mini. Αυτό είναι το δεύτερο στη σειρά και βγήκε τα Χριστούγεννα του 2020 και να πούμε και ενημερωτικά ότι τα Χριστούγεννα του 2021 πέρσι βγήκε το Astro City Mini V, το οποίο είναι λίγο πιο μικρό με διαφορετική οθόνη κτλ. Είναι ένα πάρα πολύ ιδιαίτερο κομμάτι. Εδώ μέσα υπάρχει η ιστορία της Sega από τα arcades, δεν είναι μεταφορά όπως έχουμε συνηθίσει από τώρα Mega Drive κτλ. Είναι αυτούσια οι arcades μεταφορές, αποτελείται από 37 ιστορικά θρυλικά παιχνίδια που πάρα πολλοί κόσμος έριξε τον οβολό του στα arcades την εποχή του 80 και του 90, προσωπικά και εγώ και φυσικά και πάρα πολλοί από εσάς συνομήλικοι. Είναι ένα κομμάτι hardware που υπάρχει η ψυχή και η ιστορία της Sega και το πήρα πρόσφατα για τα γενέθλιά μου στις 17 Νοέμβρη. Η τιμή του είναι περίπου στα 190 ευρώ, είναι αρκετά υψηλή, αλλά δεν με ένιωξε παρότι το καθυστέρησα για να μπορέσω να στηρίξω με τη σειρά μου όπως κάνω και με τα Mega Drive Mini και το πρώτο και το δεύτερο στο launch, την αγαπημένη μου εταιρεία, για να μπορέσει κάπως να υπάρχει ακόμα στο παγκόσμιο χάρτη του gaming. Έτσι λοιπόν σήμερα θα το δούμε, θα το ανοίξουμε, θα κάνουμε ένα unboxing, θα δούμε τι παιχνίδια υπάρχουν ακριβώς μέσα και θα σας δείξω πέρα από πώς παίζει από κοντά στο χέρι, πώς επίσης μπορεί να συνδεθεί στην τηλεόρασή μας, στο σαλόνι μας και φυσικά πώς μπορεί να συνδεθεί και με κάποια άλλα περιφερειακά. Φύγαμε. Λοιπόν, και εδώ πάμε να δούμε από κοντά το κουτί. 37 τίτλοι, σφραγίδα πάνω, 60 χρόνια επαιτειακό. Go Sega. Να δούμε και εδώ τι δείχνει. The arcade console Astro City is faithfully reproduced in 1:6 scale size. Και από πίσω μια γρήγορη λίστα με τα παιχνίδια, να έχετε έτσι μια άποψη, αν και θα τα δούμε και σε λίγο από κοντά, από την τηλεόραση. Βλέπουμε τα περιεχόμενα, μια κονσόλα, ένα USB cable για τροφοδοσία, ένα HDMI και ένα instruction manual. Τα κλασικά γενικά που βάζουν μέσα σε όλα τα mini, εκτός από ένα FIS. Και εδώ βλέπουμε τα μεγέθη, τα χρώματα και φυσικά θα το έλεγα και στη συνέχεια, μέσω HDMI στην οθόνη μας μπορεί να σηκώσει ανάλυση μέχρι 720p, η οποία είναι υπερ αρκετή για τέτοια παλιά ρετρό παιχνίδια. Λοιπόν, πάμε να το ανοίξουμε. Εντάξει, τώρα παιδιά το ανοίγω και εγώ, δεν το έχω ξανανοίξει. Το κράταγα για το βίντεο αυτό, να το μοιραστώ μαζί σας για το 200ο επεισόδιο του καναλιού. Εδώ βλέπουμε μια ωραία αφιέρωση. Πολύ δυνατή. Η αλήθεια είναι εξάλλου. Το ανοίγουμε. Λοιπόν, εδώ μέσα, ναι, είναι το HDMI, το καλώδιο τροφοδοσίας. Θα βγάλω σε λίγο να το συνδέσω.
το manual σε διάφορες γλώσσες. Ωραίο αυτό που το κάνανε διαφορετικά. Εδώ έχουμε κάτι άλλο. Δεν βλέπω κάτι άλλο, μάλλον ίσως είναι κάτι σαν αποστάτης. Και ώρα να το δούμε πώς είναι. Ναι, είναι όμορφο. Πολύ ωραίο. Ηχιάκια πάνω, στέρεο. 4 ίντσες οθόνη. Γραφικά στα πλάγια. Και εδώ πίσω οι υποδοχές. Εδώ είναι τα USB που μπορεί να πάρει από από controller pads, τροφοδοσία, μπορούν να μπουν ακουστικά, on off power. Και αυτό που θέλω να σας δείξω, το οποίο είναι πλήρες συμβατό, είναι αυτό εδώ. Είναι το χειριστήριο από το Mega Drive το Mini, που το είχα εύκαιρο εδώ, το πρώτο Mega Drive Mini, το Mega Drive 1, το οποίο είναι πλήρες συμβατό και μπορούμε να το συνδέσουμε εδώ αν δεν θέλουμε να παίξουμε με το joystick, να παίξουμε πολύ καλύτερα τα παιχνίδια με το Mega Drive Mini Controller. Οπότε πάμε να δούμε τώρα πώς είναι να παίζεις εδώ στα χέρια κατευθείαν και πώς είναι να παίζεις και στη τηλεόραση. Φύγαμε. Το συνδέσαμε λοιπόν με το USB cable. Initial startup. Οπότε διαλέγουμε γλώσσα. Όμορφο. Ας κάνουμε λίγο ένα zoom. Μου αρέσει ο ήχος του που βγαίνει από τα στέρεο ηχιάκια του. Βλέπουμε τα παιχνίδια. Να βάλουμε Altered Beast, Golden Axe. Να βάλουμε έτσι για πλάκα λίγο Thunder Force. Πιο πολύ να δούμε το emulation, παιδιά, και για να παίξουμε. Πάμε. Ένα παιχνίδι τύπου R-Type. Ου. Παιχνίδι το οποίο το έχουμε ταΐσει και αυτό στα arcades. Ρε άτιμο. Smash button, σύγχυσες. Καλά, δεν κοίταγα ακριβώς την κάμερα. Λοιπόν, εντάξει, δεν το συνεχίζουμε. Και
Πάμε να δούμε κάποιο άλλο παιχνίδι. Λογικά αυτό να κάνει πίσω. Πηγαίνουμε back. Όχι. Κάτσε να θέλω να δούμε. Back to main menu. Ωραία, τέλεια. Και τώρα θα ήθελα να πριν το συνδέσω και στην τηλεόραση για να δούμε πώς ανταποκρίνεται σε μια HD τηλεόραση, να βάλουμε λίγο το Mega Drive controller από το πρώτο Mega Drive Mini. Το συνδέσαμε, λογικά θα το κάνει κατευθείαν auto detect. Λοιπόν, και εδώ έχουμε ένα θέμα, το οποίο όπως είχα πει και πριν, το Mega Drive Mini Controller Pad έλεγε ότι δούλευε στο Astro City, το οποίο δυστυχώς δεν δούλεψε για κανένα λόγο, ούτε το Mega Drive Mini 2 που έβαλα. Επίσης δεν δούλεψε ούτε controller της Retrobit που έχω, το οποίο είναι Universal, αλλά ούτε και το 8-bit Do Pro 3 controller που είναι το τελευταίο και το πιο δυνατό controller της εταιρείας 8BitDo. Με ξενέρωσε, δεν δούλεψε ούτε Xbox One controller με USB καρφωμένο. Να λέμε ότι είναι καλά και τα λοιπά αυτά που βλέπουμε εδώ, αλλά οφείλω να ρίξω ένα τεράστιο κράξιμο του ότι δεν αναγνωρίζει controller, οπότε με αυτή τη λογική δεν μπόρεσα να το βάλω και στη τηλεόραση στο σαλόνι, γιατί δεν είχα χέρι να παίξω με ένα controller μακριά από την οθόνη. Έτσι λοιπόν το έφερα στο PC για να μπορώ να έχω εδώ το joystick και να δούμε λίγο εδώ και στο PC σε ultra wide οθόνη. Βέβαια η ανάλυση είναι 720p. Να δούμε λίγο πως δουλεύει. Πάμε έτσι στο πολύ γρήγορο. Πολλά χρόνια πίσω. Πάρα πολλά χρόνια πίσω. Αυτό δεν είχα στάμινες. Δες βάλω. Παιχνιδάρα, τα λόγια είναι περιττά. Έλα εδώ ρε τύπε. Το άγαλμα του Death Hunter. Το είχα ξεχάσει αυτό.
Εντάξει, το μυρίζω πολύ καλό. Κλασικά. Αλλά δεν μπορώ να πω ότι είμαι ξενερωμένος που δεν δουλεύουν οι κοντρολές. Είναι μούφα, όπως και να το κάνουμε, είναι μούφα. Όταν θέλεις να έχεις ένα compatibility και να μπορείς να αράξεις το καναπέ σου, να παίξεις με τα φιλαράκια με τέτοια κοντρολεράκια δίπλα, είναι μούφα αυτό στην προκειμένη. Λεγιονάριους μοιάζουν. Πάμε και τον boss. Έγινε roast beef. Άτιμο. Άτιμο. Αυτό λοιπόν, παιδιά. Πρώτο level. Στα ελληνικά το βλέπετε, έτσι. Ωραίο, ωραίο. Ωραίο emulation, ωραία φάση, αλλά έχω ξενερώσει με το controller pad. Πάμε να κλείσουμε αυτό το βίντεο. Αυτό λοιπόν, φίλοι μου, ήταν το Astro City Mini της Sega. Πραγματικά προσπαθώ να φανταστώ πώς θα ήταν αν όταν ήμουν έφηβος, πιτσιρικάς εκεί mid-90s, πώς θα ήταν να είχα αυτό στο σπίτι μου τότε. Από το να πηγαίνω στα arcades και να παίζω, ας πούμε, να πετάω το πολύτιμο χαρτζιλίκι μου, πώς θα ήταν τότε αυτό να συνδεόταν στην τηλεόραση με SCART, με component κτλ. Εντάξει, είναι κάτι πολύ όμορφο, πολύ καλή ποιότητα κατασκευής, στιβαρή κατασκευή. Εξάλλου η Sega πάντα μας συνήθιζε σε αυτό και στις πρωτοπορίες και στο bulletproof των κονσολών της. Τι να πω, δεν έχω λόγια, πάρα πολύ όμορφο. Αυτό ήταν για το επεισόδιο, ελπίζω να σας άρεσε. Θέλω να δω στα σχόλια όσοι τυχόν το έχετε αγοράσει, τη γνώμη σας. Όσοι δεν το έχετε αγοράσει, θα ήθελα να μου πείτε αν μετά από αυτό το επεισόδιο θα θέλετε να το αποκτήσετε και για ποιο λόγο κτλ. Ιδιαίτερο, μου αρέσει, το αγαπάω, είναι Sega, παιδιά. Γράφει Sega. Λοιπόν, φίλοι, αυτό ήταν το επεισόδιο. Περιμένω το like σας. Περιμένω το share. Είναι πολύ βασικό το share να το κάνει κάποιος στα social του για να μοιράζεται με νέους φίλους τυχόν του καναλιού, να μοιραστούν αυτές οι αναμνήσεις. Αυτόν τον αγώνα που κάνω για να σας προσφέρω ποιοτικό ρετρό περιεχόμενο, 200 επεισόδια πλέον. Οπότε θα ήθελα να κάνετε ένα share, να
κάνετε ένα subscribe όσοι είστε νέοι φίλοι του καναλιού. Το κανάλι ανεβαίνει. Έχουμε φτάσει εσείως στους 5.200 συνδρομητές και ανεβαίνει αυτή η παρέα, αυτή η μεγάλη παρέα του Retro εδώ, του Console Hunter. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για όλους και μπαίνουμε σε πορεία των δυνατών εορταστικών επεισοδίων που περιμένετε τα τελευταία 4 χρόνια κάθε Χριστούγεννα από μένα σε αυτό το κανάλι. Το ξέρω, μου το γράφετε στα social, ανυπομονείτε πάρα πολύ για αυτό το hype το διαφορετικό που σας ετοιμάζω και για φέτος πάλι, να ξέρετε, σας ετοιμάζω ιδιαίτερα επεισόδια. Μείνετε συντονισμένοι, την επόμενη Κυριακή έχουμε βίντεο, ένα πάρα πολύ δυνατό νέο store tour σε έναν καταπληκτικό άνθρωπο γνώστη, mastermind συλλέκτη. Το επεισόδιο αυτό έχει γυριστεί με πάρα πολύ αγάπη, πήρε 6 ώρες να γυριστεί, εξωτερικό γύρισμα, πιστεύω ότι θα το αγαπήσετε. Έτσι λοιπόν, συντονιστείτε την επόμενη Κυριακή, ίδια ώρα, στο κανάλι Console Hunter και μετά υπάρχει το μεγάλο event που θα κανονιστεί στο Vintage Toy Mania στην Αγία Παρασκευή για τους fans του καναλιού, με πολλές εκπλήξεις δώρα, και θα γυριστεί και βίντεο η συνάντηση. Όσοι είστε από Αθήνα, να έρθετε εκεί, να γίνει χαμός, να περάσουμε τέλεια, να γνωριστούμε και από κοντά, να γουστάρουμε, και μετά μπαίνουμε στα εορταστικά επεισόδια, τα οποία για φέτος είναι μια ωραία και ευχάριστη έκπληξη. Λοιπόν, να είστε καλά, σας ευχαριστώ πάρα πολύ όλους, καλή συνέχεια, καλό απόγευμα Κυριακής, να είστε καλά και τα λέμε σύντομα.